Πάμε εμείς να υποδεχθούμε κοντά μας ένα λεπτάκι, παιδιά. Εδώ είναι το χαρτί. Εδώ είναι ο κύριος Ζερβομανολάκης. Γιωάννης Ζερβομανολάκης, διευθυντής γυναικολόγος, ειδικός στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή και διευθύνων σύμβουλος στο Υγεία IVF Εμβριογέννηση. Καλώς ήρθατε, Καλή σας μέρα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε. Θα μιλήσουμε πολύ. σήμερα λοιπόν για τη δωρεά οαρίων που δίνει λύση στην απόκτηση παιδιών όταν η ποιότητα των οαρίων δεν το επιτρέπει. Ξεκινάμε λοιπόν. Σε ποιες περιπτώσεις καταφεύγουμε στη δωρεά? Σήμερα, με το ευνοϊκό νομοθετικό πλαίσιο που έχουμε στη χώρα μας, έχουμε τη δυνατότητα να παρέχουμε την θεραπεία για απόκτηση παιδιών σε γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας. Το ζήτημα με τις γυναίκες αυτές είναι ότι η ποιότητα των οαρίων επηρεάζεται αρνητικά λόγω της ηλικίας και πολλές φορές χρόνια, δηλαδή. οι γυναίκες αυτές δυσκολεύονται να αποκτήσουν παιδιά. Δηλαδή, από ποια ηλικία και πάνω συμβαίνει αυτό? Μετά τα 35 η ποιότητα των οαρίων επηρεάζεται αρνητικά και μετά τα 45 μπορούμε να πούμε ότι η δωρεά οαρίων για την οποία μιλάμε είναι ουσιαστικά η πιο αξιόπιστη λύση. Ωραία. Τώρα, πώς ακριβώς γίνεται η λήψη, η γονιμοποίηση, η τοποθέτηση στο σώμα κλπ. Στην περίπτωση αυτή έχουμε την δότρια, η οποία είναι μια νέα γυναίκα ηλικίας κάτω των 30 ετών. Μπαίνει σε μια διαδικασία θεραπείας για τη λήψη των οαρίων. Ταυτόχρονα προετοιμάζουμε το ενδομήτριο, δηλαδή το εσωτερικό της μήτρας της γυναίκας, η οποία θα δεχτεί τα έμβρια αυτά. Γονιμοποιούμε τα δανεικά οάρια με το σπέρμα του συζύγου της και τοποθετούμε τα έμβρια μέσα στη μήτρα της Τώρα, γυναίκας. όλο αυτό καταλήγει σε ένα ερώτημα. Πόσο ασφαλής διαδικασία είναι και για τη μητέρα, αλλά και για το παιδί που θα γεννηθεί? Πόσο υγιή δηλαδή είναι τα παιδιά που θα γεννηθούν με αυτή τη διαδικασία? Η εικόνα που έχουμε Αν είναι. γίνεται έλεγχη, δηλαδή, στη διάρκεια της πορεία. Η εικόνα που έχουμε είναι σαφέστατη. Η δωρεά οαρίων είναι μια πάρα πολύ αξιόπιστη λύση. Μιλάμε για ποσοστά επιτυχίας άνω του 65% σε εξειδικευμένα κέντρα όπως είναι το δικό μας, το Υγεία IVF Εμβριογέννησης. Και ταυτόχρονα έχουμε τη δυνατότητα ακόμα και στο δικό μας κέντρο, λόγω του εργαστηρίου γενετικής που διαθέτουμε, αλλά και όλου του σύγχρονου εργαστηρίου που μας στηρίζει σε όλο αυτό, να ελέγχουμε τα έμβρια σε όλες τις στιγμές, ακόμα και με την προεφητευτική διάγνωση, για να εξασφαλίσουμε ότι το γενετικό υλικό των μωρών που θα γεννηθούν είναι 100% υγιές. Αυτό έχει δείξει εμπειρία σας μέχρι τώρα, ότι είναι υγιή τα παιδιά που γεννιούνται? Το έχει δείξει σαφέστατα και μιλάμε για ένα κέντρο που αυτή τη στιγμή στον πρώτο χρόνο λειτουργίας του ολοκλήρωσε πάνω από 6.800 κύκλους. Με αποτέλεσμα 6.800 κύκλους. Μιλάμε για ένα κέντρο το οποίο αυτή τη στιγμή βρίσκεται στις κορυφαίες θέσεις σε ολόκληρο το ευρωπαϊκό επίπεδο. Και αυτός είναι και ο λόγος που πολλές γυναίκες από το εξωτερικό έρχονται εδώ. Τα τελευταία 2 χρόνια, αν έχετε μια τάξη μεγέθους ή 3, ό,τι έχετε σε τάξη μεγέθους με αυτή τη μέθοδο? Είναι δύσκολο να σας απαντήσω για την τάξη μεγέθους. Μπορώ όμως να σας πω με σαφήνεια ότι μιλάμε για χιλιάδες παιδιά σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Για χιλιάδες παιδιά, Μάλιστα. Ναι. Εντυπωσιακό, είναι ασφαλής η μέθοδος, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία για αυτό. Φαντάζομαι ότι αυτό είναι το πρώτο μέλημα των επιστημόνων. Αρκεί είναι θέμα κατάλληλης ηλικίας. Αυτό που τονίζουν συνέχεια οι γιατροί είναι αυτό, είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατρέ, έτσι δεν είναι? Όσο πιο νωρίς αποφασίσει μια γυναίκα να αποκτήσει παιδιά, τόσο το καλύτερο. Ακριβώς. Αν σκεφτούμε κιόλας ότι σήμερα με την κατάψυξη των οαρίων έχουμε τη δυνατότητα να εξασφαλίσουμε την δυνατότητα απόκτησης παιδιών σε γυναίκες ανεξάρτητα από την ηλικία τους. Άκρου και ας πας αργότερα. Πολύ σωστά. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ, γιατρέ. Να είστε καλά και εγώ. Καλημέρα, καλή συνέχεια.